Αξίζει πραγματικά να ζεις στην Αυστραλία? Λογικά θα βλέπεις αυτό το βίντεο κάπου στην Ελλάδα. Και ειλικρινά, με τις επαγγελματικές ευκαιρίες που έχεις αυτή τη στιγμή, θα αναρωτιέσαι τι άραγε να υπάρχει εκεί έξω. Ή μπορεί να είσαι ήδη Έλληνας του εξωτερικού και να θες να μάθεις λίγο περισσότερα για τη ζωή σε άλλες χώρες σε σχέση με αυτή τη χώρα που έχεις εσύ επιλέξει να μένεις αυτή τη στιγμή. Για να σου σώσω λίγο χρόνο. Η απάντηση είναι ναι. Αξίζει να ζεις στην Αυστραλία. Αλλά για να σου σώσω ακόμα περισσότερο χρόνο, θα σου πω ότι αυτό το ναι είναι υπό προϋποθέσεις. Let's begin. Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια περίπου, σχεδόν από το 2011. Δεν το λες και λίγο καιρό, έχω φάει τα νιάτα μου σε αυτή τη χώρα. Σκοπός του καναλιού είναι η παρουσίαση του αυστραλιανού τρόπου ζωής και νοοτροπίας. Πολύ συχνά θα μιλάμε για θέματα καθημερινότητας, θέματα οικονομίας, έβρεσης βίζας, πολύ σημαντικό, ή και γιατί όχι, και έβρεση εργασίας. Σε καμία περίπτωση δεν έχουμε σκοπό να προωθήσουμε ή να επικροτήσουμε καμία μεταναστευτική κίνηση ή πολιτική. Πόσο μάλλον να φλεξάρουμε το πόσο ωραία είναι εδώ κάτω σε σχέση με την Ελλάδα. Spoiler alert. Καμία χώρα στον πλανήτη δεν είναι τέλεια. Όλες έχουν τις ιδιαιτερότητές τους, πλεονεκτήματα αλλά και μειονεκτήματα. Στόχος μας είναι επίσης να ενημερώσουμε και να διαφωτίσουμε τον απλό κόσμο που θα ήθελε να μάθει περισσότερα για το πώς είναι η ζωή ενός Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Η Αυστραλία είναι μια χώρα πολύ μακρινή, αλλά ταυτόχρονα και πολύ κοντινή με το πλήθος όλων αυτών των Ελλήνων που έχουν έρθει τα τελευταία 70 χρόνια περίπου, από το 1950. Ναι, τότε ξεκίνησε η πολύ μεγάλη μετανάστευση από χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Τις μέρες μας έχουν όνειρο ζωής πάρα πολύ να επισκεφτούν τη χώρα και γιατί όχι κάποτε να εγκατασταθούν και μόνιμα, αν τα καταφέρουν. Η αλήθεια είναι πως δεν είναι κάτι εύκολο. Θέλει πολλή μελέτη, υπομονή και επιμονή. Από την άλλη βέβαια μόνιμοι κάτοικοι Αυστραλίας με διαβατήριο και βίζα θέλουν να φύγουν τρέχοντας και μερικές φορές ακόμα και κολυμπώντας. Θα μου πείτε τώρα γιατί γίνεται αυτό. Αντικειμενικά είναι ένα βίντεο από μόνο του. Θα το αναλύσουμε και θα το εξηγήσουμε όταν έρθει η ώρα. Για όσους δεν ξέρουν, η Αυστραλία βρίσκεται εδώ. Και το Σίδνεϊ εδώ. Στα 14 χρόνια που μένω εδώ έχω επισκεφτεί την Ελλάδα μόνο 3 φορές. Όχι όσες φορές εγώ θα ήθελα και σίγουρα όχι όσες φορές η μάνα μου θα ήθελε. Δυστυχώς ο φόρτος εργασίας, οι οικογενειακές υποχρεώσεις και το σημαντικότερο, τα πανάκριβα εισιτήρια με έχουν αποτρέψει αρκετές φορές να μπω στο αεροπλάνο. Ίσως είναι και ένας λόγος που ξεκινάω αυτό το κανάλι. Η επαφή με το ελληνικό στοιχείο και η επικοινωνία με άλλους Έλληνες του εξωτερικού ή και του εσωτερικού. Θα αναρωτιέστε τώρα πώς πήρα εγώ αυτή τη μεγάλη απόφαση να ξενιτευτώ και να τα αφήσω όλα πίσω μου. Οικογένεια, φίλους, γυναίκα όχι ακριβώς, την πήρα μαζί μου. Δεν θα κρύψω ότι ήταν η πιο δύσκολη απόφαση που είχα πάρει μέχρι τότε. Ήταν πολύ πιο δύσκολη από ό,τι πραγματικά ήθελα να δείχνω. Βασικά ήθελα να δείχνω ότι εντάξει ρε παιδιά, δεν τρέχει και τίποτα, δεν έγινε και κάτι. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μάλε πουδιάρα. Ειλικρινά, εάν έχεις κάτι παρόμοιο στο μυαλό σου, έχεις κάθε δικαίωμα να μην κλείνεις μάτι τα βράδια. Ο κύριος λόγος για να φύγω ήταν οι επαγγελματικές ευκαιρίες στον τομέα μου, που λογικά θα εμφανίζονταν εάν αποφάσιζα να φύγω από την Ελλάδα και να πάω σε μια αγγλόφωνη χώρα του κόσμου, όπως Μεγάλη Βρετανία, Αυστραλία, Ηνωμένες Πολιτείες. Κοίταξα ακόμα ευκαιρίες και στη Νέα Ζηλανδία. Για την ιστορία, έχω σπουδάσει στο τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού. Ναι, είμαι τεφατζής. Και θα έλεγα πως οι επιλογές που είχαμε εκείνη την εποχή, μετά την αποφοίτησή μας, δεν ήταν αυτές οι οποίες εγώ προσωπικά αναζητούσα. Αυτό υπόσχομαι ότι θα είναι ένα ξεχωριστό βίντεο από μόνο του κάποια στιγμή. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να επισκεφτείς τη χώρα της Αυστραλίας? The Land Down Under,
όπως την αποκαλούν μερικοί. This is a great country. Ή μήπως είσαι ήδη Έλληνας μετανάστης στη χώρα αυτή ή σε κάποια άλλη χώρα του κόσμου? Πώς σου φαίνεται η ζωή που έχεις μέχρι τώρα? Σου αρέσει εκεί που είσαι ή νοσταλγείς τα πάτρια εδάφη? Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά άσε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!